Γεια σας, καλώς τους, τι κάνετε? Εύχομαι να είστε όλοι καλά. Σήμερα έχουμε μπει για τα καλά στην Άνοιξη, έχει έναν καταπληκτικό καιρό έξω και ετοιμαζόμαστε και ψυχολογικά, αλλά και ο καιρός μας προειδεάζει να ανοίξουμε το σπίτι, να βάλουμε λίγο πιο πολύ χρώμα από ότι είναι το χειμώνα, να αλλάξουμε τη διακόσμηση. Σήμερα λοιπόν είμαστε εδώ, είμαι η Μέρη από το Λεωνίδιο και σας έχω εδώ στο σπίτι μου για να σας κάνω ένα αρκετά μεγάλο, δεν θα το έλεγα τεράστιο, αλλά μεγάλο Sensei haul. Πριν όμως ξεκινήσω με αυτό, καταρχάς να πω για τη διακόσμηση την ανοιξιάτικη. Ήταν κάτι που ήθελα να σας το πω και στο προηγούμενο βίντεο, αλλά το ξέχασα τελείως. Μου το θύμισε η φίλη μου η Μαρίνα. Λοιπόν, όπως δεν ξέρω αν παρακολουθείτε πολλά βίντεο στο YouTube σχετικά με τη διακόσμηση την ανοιξιάτικη Πασχαλινή, εγώ παρακολουθώ πάρα πολύ από μέσα Ιανουαρίου σχεδόν. Και έβλεπα ότι οι YouTubers στο εξωτερικό, ιδίως από την Αμερική, έχουν ξεκινήσει τη διακόσμηση, παιδιά, από τα μέσα Ιανουαρίου. Για να μην πω ότι κάποιες μετά τα Χριστούγεννα κατευθείαν την άλλη μέρα, μα λέω έλεος Παναγία, από την άλλη μέρα βγάζουν τα πάντα τα Χριστουγεννιάτικα, κάνουν χειμωνιάτικη διακόσμηση. Καπάκι μετά τον Ιανουάριο, μετά την Πρωτοχρονιά, κάνουν του Αγίου Βαλεντίνου και εκεί κάπου μερικές αρχίσανε και κάνανε και ανοιξιάτικη και πασχαλινή διακόσμηση και μάλιστα είχα δει μία η οποία έκανε διακόσμηση για την Άνοιξη και το Πάσχα και είχε δείξει και πλάνα έξω, το οποίο ήταν όλα χιονισμένα. Λέω ρε παιδί μου, εντάξει, να ξεκινήσεις λίγο νωρίτερα, άντε και 2 μήνες, γιατί εντάξει, εγώ δεν πρέπει και να μιλάω, γιατί ξεκινάω και τα Χριστούγεννα 2 μήνες πριν. Αλλά εντάξει, Πάσχα είναι κάτι, τουλάχιστον εγώ δεν το έχω να στολίζω 2 μήνες νωρίτερα. Και λέω ρε παιδί μου, ναι εντάξει, να στολίσεις νωρίτερα, όχι και από τον Ιανουάριο, μέσα Ιανουαρίου. Και μπαίνω στο ίντερνετ κάποια στιγμή και βλέπω ότι, παιδιά, το Πάσχα, πολλοί θα το ξέρετε, εγώ τώρα τελευταία το συνειδητοποίησα, το Πάσχα των Καθολικών είναι 31 Μαρτίου, δηλαδή μιλάμε για 35 μέρες νωρίτερα από το Πάσχα το δικό μας. Πραγματικά είναι μεγάλη διαφορά, εγώ δεν το θυμάμαι αυτό να είχαμε ποτέ τόσο μεγάλη διαφορά στο Πάσχα. Και δικαίως οι κοπέλες, εντάξει, κάποιες λίγο νωρίτερα ξεκινήσανε τη διακόσμηση. Εμείς όμως πάμε κανονικά. Εμείς είμαστε, το Πάσχα μας το έχουμε 5 Μαΐου, άκρος ανοιξιάτικο. Και πριν ξεκινήσω το haul, να σας πω κάτι το οποίο το έχω αφήσει σε εκκρεμότητα και για να είμαι ειλικρινής σας έχω δώσει λάθος εντύπωση. Στο βίντεο με την κρεβατοκάμαρα που είχαμε φτιάξει και είχα βάλει κάποια πλεκτά μπέζ, σας είχα πει ότι θα πούμε για τα σημάδια που έχουν κάποια πλεκτά σαν σγουριά πάνω στα πλεκτά. Φταίω εγώ σε αυτό, έτσι όπως το είπα, όπως το διατύπωσα. Δεν θέλω να εστιάσω ή να σας δώσω λύσεις σε αυτό το πρόβλημα, γιατί εγώ προσωπικά δεν έχω βρει λύση. Απολύτως πετυχημένη. Απλά εγώ ήθελα να εστιάσω στην πρόληψη. Και γιατί το λέω αυτό. Στο άσπρο, γιατί πολλές φορές τα περισσότερα ή κάποια που γαριάζουν ή στα άσπρα πλεκτά, κοφτά, τέλος πάντων ασπρόρουχα άσπρα, πολλές φορές βλέπουμε αυτό το μαύρο σημάδι που άλλοτε είναι πιο έντονο, άλλοτε είναι πιο θαμπό και προσπαθούμε να το βγάλουμε. Μία φίλη πάλι του καναλιού, η Αλεξάνδρα, μου είπε για ένα απορρυπαντικό, το οποίο πραγματικά εγώ, παιδιά, δεν το ήξερα, το οποίο είναι, από ό,τι μπήκα στο ίντερνετ και το είδα, είναι της Evrika, το Quick White. Εγώ δεν το έχω πάρει, θα το πάρω βέβαια να το δοκιμάσω. Και μου σύστησε λεμόνι, αλάτι και στον ήλιο. Αυτά τα ξέρω. Τα έχω δοκιμάσει κατά καιρούς, πάρα πολλά πράγματα. Μιλάμε πάντα για το άσπρο. Δηλαδή έχω βάλει λεμόνι να το τρίψω, μετά να βάλω αλάτι να το τρίψω, να το βάλω στον ήλιο. Να βάλω λεμόνι να το τρίψω με το αλάτι, να το αφήσω στον ήλιο, μετά να το βάλω στο χλωρίνι, να το ξεπλύνω και να το ξαναβάλω στον ήλιο. Έχω δοκιμάσει το ανάποδο, να κάνω χλωρίνι, να το ξεπλύνω και να σας πω ότι όταν βάζετε χλωρίνι, ιδίως στα γαριασμένα γίνεται αυτό, γιατί στο λεκέ είναι άλλο, πιστεύω εγώ με τη χλωρίνη τα περισσότερα βγαίνουν, μην τα αφήσετε πολύ, δηλαδή μην τα βάλετε το βράδυ και τα αφήσετε μέχρι την άλλη μέρα, μήπως και τα βρείτε και χειρότερα. Θέλει 1-2 ώρες το πολύ μέσα στη χλωρίνη. Τα έχω βάλει λοιπόν έτσι, τα γαριασμένα ρούχα, ξαναλέω, καθαρίζουν. Αλλά αυτοί οι λεκέδες
Σας είπα, έβαλα χλωρίνη, μετά έβαλα τη χλωρίνη. Ξαναδοκίμασα, έκανα κι άλλη πατέντα. Να βάλω μετά το λεμόνι, μετά το αλάτι, ή έβαλα μόνο αλάτι, ή έβαλα χλωρίνη και μετά τα έβαλα στο πλυντήριο να πάρουν λίγο, που τις περισσότερες φορές με τη χλωρίνη πάντα τα βάζω λιγάκι να πληθούν με απορρυπαντικό για να μην μυρίζει και αυτή η μυρωδιά της χλωρίνης που εμένα ειλικρινά δεν μ' αρέσει στα ρούχα. Καλό βέβαια είναι να το κάνουμε στο χέρι αυτό, αλλά εντάξει, μπορεί να το βάλετε και στο πλυντήριο. Έχω δοκιμάσει πολλά πράγματα και όπως σας λέω στο λογαριασμένο κάτι γίνεται. Στη σγουριά εγώ ακόμα δεν έχω καταφέρει τελείως να φύγει. Υπάρχουν κάποιες που δεν είναι πολύ μεγάλος ο λεκές και πολύ πιο απαλός, που φεύγει και ένα πιο έμπειρο μάτι ή εγώ που ξέρω πού, σε ποιο σημείο είναι, μπορεί να το δω. Να έχει κάποιο καλό αποτέλεσμα. Το πρόβλημα το δικό μου δεν είναι στο λευκό, είναι στο μπέζ. Και θα σας δείξω τι εννοώ, γιατί έχω δύο κομμάτια εδώ, τα οποία έχουν ένα τέτοιο λεκέ. Να σας δείξω τώρα από κοντά, γιατί από εκεί δεν πρόκειται να το δείτε. Αυτό είναι ένα πλεκτό που, όπως βλέπετε, το λεκέ τον έχει εδώ πέρα. Είναι πάρα πολύ απαλός, είναι και μπέζ και δεν πολύ φαίνεται. Όπως τον βλέπετε έτσι τον έχω χρόνια. Δεν λέει να φύγει με τίποτα. Ένα αυτό. Μετά είναι αυτό το κομμάτι, το κεντητό που έχει λεκέ εδώ, εδώ, εδώ και έχει και έναν μεγαλούτσικο εδώ. Όπως είδατε αυτά τα κομμάτια, αυτούς τις λεκέδες που έχουν εδώ που σας έδειξα τώρα, είναι χρόνια. Αυτό το κομμάτι εδώ είναι της γιαγιάς μου. Είναι ένα κομμάτι που είναι όλο στο χέρι, σταυροβελονιά, πολύ λεπτή σταυροβελονιά και μπορώ να σας πω ότι είναι και 70 χρόνων κομμάτι, γιατί η γιαγιά μου αυτό το είχε φτιάξει πρίκα για τα κορίτσια της. Τα οποία δεν τα κρατήσαν, δεν τα πήραν και κάποια στιγμή άρχισε να τα βγάζει από τα μπαούλα, πριν πεθάνει βέβαια, η γιαγιά μου τώρα έχει πεθάνει και χρόνια, και άρχισε και τα μοίραζε και στις εγγονές της, από εδώ από εκεί, πάρε εσύ ένα να με θυμάσει και κάτι τέτοιο. Είναι ένα κομμάτι δηλαδή μοναδικό, πέρα από τον κόπο που έχει γίνει να γίνει αυτό το πράγμα, έχει και συναισθηματική αξία. Τώρα θα μου πείτε αυτό εδώ, αυτό, εντάξει, είναι ένα πλεκτό που το έχω φτιάξει εγώ και δεν έχω κάνει κόπο, αλλά δεν είναι τόσης σημασίας όσο έχει το άλλο. Το μπέζ λοιπόν είναι ένα χρώμα το οποίο δεν μπορείς να βάλεις χλωρίνη να το ξασπρίσεις. Την ξεχνάμε τη χλωρίνη. Αν βάλω λοιπόν λεμόνι, το οποίο έχει την ιδιότητα να ξεβάφει γενικά, θυμάμαι η γιαγιά μου που ήταν στα περιβόλια και τα χέρια της ήταν μαύρα από το χώμα, όταν γύριζε έβαζε ή λεμόνι ή ντομάτα για να καθαρίσει τα χέρια της. Όπως επίσης μπορεί να έχετε ακούσει ότι για τους διχρωμίες, πανάδες και τέτοια, πολλοί χρησιμοποιούν λεμόνι στο πρόσωπό τους για να ανοίξει το χρώμα. Πραγματικά έχει αυτή την ιδιότητα. Αν λοιπόν κάνει αυτή τη δουλειά στο πρόσωπο, στο δέρμα και στα ασπρόρουχα, μπορεί να το κάνει και στο μπέζ. Δεν μπορώ εγώ να διακινδυνεύσω να βάλω λεμόνι και αλάτι σε μπέζ και τέτοιο κομμάτι για να μου αφήσει άσπρους λεκέδες. Θα μου πεις, έχει το λεκέ τώρα, τον μπέζ θα είναι άσπρος. Εντάξει, δεν είναι λύση αυτό. Τώρα αυτό εδώ, εντάξει, πες μπορώ να το ρισκάρω. Στη χειρότερη το βάζω 2-3 φορές στη χλωρίνη που λέει ο λόγος και αντί για μπέζ γίνεται άσπρο. Δεν ξέρω. Εάν κάποια λοιπόν ξέρει πώς να βγάζουμε τους λεκέδες αυτούς από τα μπέζ πιο πολύ, γιατί άμα βγουν στα μπέζ θα βγουν σίγουρα και στα άσπρα, σας παρακαλώ πολύ, θα το ήθελα πάρα πολύ να το μάθω. Εκείνο που ήθελα εγώ να σας πω είναι να προλάβουμε πλέον να μην ξαναγίνονται αυτά, γιατί εμένα συνεχίζονταν με τα χρόνια και την πάθαινα αυτή τη δουλειά και δεν ήξερα τι φταίει. Και το ανακάλυψα, δεν ξέρω, τυχαία το ανακάλυψα, τι να πω, δεν ξέρω πώς το σκέφτηκα. Όπως ξέρετε, τα τελευταία 20-30 χρόνια οι περισσότεροι από εμάς σιδερώνουμε με ατμοσίδερα. Ιδίως τα τελευταία χρόνια με boiler, παλιότερα απλό σίδερο με ατμό. Όταν λοιπόν σιδερώνουμε με το σίδερο αυτό και τα τανιάζουμε τα ρούχα το ένα πάνω στο άλλο, μετά τα βγαίνουμε στη θέση τους, τα τοποθετούμε στη θέση τους, αυτά ο ατμός έχει την ιδιότητα να αργεί να απορροφηθεί από το ύφασμα. Τώρα αν είναι μια μπλούζα, ένα παντελόνι, εντάξει, αυτό θα το φορέσουμε σε μερικές μέρες, δεν προλαβαίνει να κάνει λεκέα πάνω. Αλλά όταν μένει στο ασπρόρουχο, αυτό το πράγμα με τις μέρες, με τον καιρό, μένει και αρχίζει και δημιουργεί αυτό τον λεκέ. Εγώ αυτό έχω καταλάβει. Τι κάνω εγώ τώρα? Όταν έχω τέτοια πράγματα, τα σιδερώνω. Βέβαια είμαι τυχερή που έχω μια δεύτερη κρεβατοκάμαρα
Τα απλώνω στο κρεβάτι. Μην σας πω ότι τα κρατάω και 2 μέρες. Τα έχω τελείως, να είμαι 100% σίγουρη ότι έχουν τελείως στεγνώσει. Τα διπλώνω και μετά τα βάζω στην ντουλάπα. Εάν έχετε μια παλιά μαξιλαροθήκη, μπορείτε να τα βάλετε και στο ύφασμα. Αν τυχόν, λέμε τώρα, έχει μείνει κάτι, να απορροφηθεί. Ή μπορείτε να βάλετε εκεί που θα τα τοποθετήσετε και ένα σακουλάκι αυτά με τις μπιλίτσες μέσα που απορροφούν την υγρασία, που τα έχουν σε κάποιες τσάντες, σε κάποια παπούτσια κάτω, φακελάκια μικρά. Να αγοράσετε τέτοιο φακελάκι να βάλετε. Ή έχω ακούσει και για κυμολία, ότι αν βάλεις κυμολία μέσα σε ένα σημείο που έχει υγρασία, μπορεί να την απορροφήσει. Εγώ κυμολία δεν έχω χρησιμοποιήσει βέβαια, αλλά το έχω ακούσει ότι συμβαίνει αυτό. Από τότε εδώ και 2 χρόνια που το κάνω αυτό, δεν έχω ξαναβρει λεκέ σε ασπρόρουχο. Έτυχε. Είναι όντως αυτή η λύση. Δεν ξέρω. Εγώ σας το λέω ότι αν μπορείτε να το κάνετε αυτό, ιδίως όσοι σιδερώνετε, που φαντάζομαι σχεδόν όλος ο κόσμος τώρα πλέον σιδερώνει με ατμοσίδερο, όσο μπορούν αυτά τα υφάσματα να έχουν τελείως στεγνώσει. Αυτό ήθελα να πω. Κακώς σας έδωσα την εντύπωση ότι, ότι θα σας δώσω λύση. Μακάρι να την είχα εγώ τη λύση. Εννοείται ότι θα δοκιμάσω το απορριπαντικό αυτό που μας είπε η Αλεξάνδρα και ευχαριστώ πάρα πολύ Αλεξάνδρα για αυτό. Το Quick White της Εύρικα είναι. Θα πάω να το πάρω γιατί έχω κάνα 2 κομμάτια που θέλω να δοκιμάσω να δω πώς είναι και μετά, εάν χρειαστεί, θα το χρησιμοποιήσω για όλα όσα έχω, που έχω αρκετούτσικα μπορώ να πω, που έχουν σημάδια πάνω. Λοιπόν, θα προχωρήσουμε στο Sensei Haul τώρα. Να πάω να σβήσω το φαγητό μου, γιατί είναι η ώρα του και συνεχίζουμε με το haul. Εγώ απλά έχω ανοίξει την κούτα, την έχω ανοίξει, δεν έχω βγάλει τίποτα από μέσα όπως ήτανε. Κλείνω το φαγητό και κατευθείαν έχουμε Sensei Haul. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε πόσο καλή συσκευασία έχει. Έχει χαρτόνια εδώ από ό,τι βλέπω, διπλωμένα όλα πάρα πολύ καλά. Θα τα δείτε και μετά που θα τα βγάζω. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, ας βγάλω τα χαρτόνια κάτω και θα τα μαζέψω εγώ μετά. Λοιπόν, πάνω έχει, από ό,τι βλέπω, λουλούδια. Τώρα, για να είμαι ειλικρινής, εγώ ευκάλυπτο δεν θυμάμαι ότι είχα πάρει. Προφανώς και είχα πάρει. Αυτό που λέμε ότι μοιάζει με ευκάλυπτο, έτσι, τα έχουμε ξαναπεί αυτά. Αυτόν τον ευκάλυπτο λοιπόν. Ωραίος είναι, πάρα πολύ ωραίος είναι, το βλέπετε, νομίζω ότι είναι πολύ ωραίος. Αυτός, 2 τέτοια. Έχω πάρει και 2 αυτά που μοιάζουν λίγο με βιολέτες. Όχι βιολέτες, είναι ένας κρίνος, λίλιουμ τα λέμε νομίζω, ναι. Για να είμαι ειλικρινής, όταν τα είδα στο site μου φάνηκαν πιο σκούρο ροζ. Και πώς ήταν αυτό το σκούρο ροζ, αυτό το χρώμα, για κάτσε το βλέπω εδώ που τα έχει. Έχω πάρει και αυτά τα σουπλά. Είχα την εντύπωση έτσι όπως τα είδα ότι είχαν αυτό το χρώμα που έχουν τα σουπλά εδώ. Τέλος πάντων δεν είναι άσχημο όμως, γιατί εγώ θα κινηθώ στο ροζ. Στο ροζ, γαλάζιο και πινελιές κίτρινου θα βάλω και θα δείτε και γιατί, θα σας το εξηγήσω την επόμενη φορά γιατί. Λοιπόν, αφού τα άνοιξα και τα είδατε, αυτά είναι 4 σουπλά, είναι ζευγάρι των 2. Μ' άρεσε η ιδέα μου να βάλω σουπλά στην κρεβατοκάμαρα και υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να το ξανακάνω πάλι, να το κάνω με αυτά τα χρώματα για την κρεβατοκάμαρα φέτος. Αλλιώς, γι' αυτό και πήρα και 4, αν δεν το κάνω αυτό, να βάλω τουλάχιστον να κάνω ένα στρώσιμο τραπεζιού με αυτά τα σουπλά. Για να δω τι άλλο. Α, μάλιστα, είναι και αυτή εδώ η κουβερτούλα, την οποία νομίζω έχω πάρει 2, για να δω. Ναι, είναι και άλλη μία εδώ, είναι 2 κουβερτούλες τέτοιες. Και από ό,τι βλέπω είναι πολύ ωραία η κουβέρτα αυτή. Πολύ ωραία. Κοιτάξτε. Δεν είμαι σίγουρη ότι αυτό που βλέπετε εσείς είναι αυτό που έχω εγώ. Νομίζω ότι μοιάζει πιο πολύ με το λουλούδι. Για να δω.
κάπως φαίνεται, ναι. Εδώ εγώ το βλέπω να είναι ίδιο χρώμα με το λουλούδι, αλλά εσείς στην αντίθεση που κάνει δεν το βλέπετε ίδιο. Φαίνεται αυτό πιο ανοιχτόχρωμο και το πιο ροζ. Αλλά στο μάτι μου έχουν την ίδια απόχρωση. Φανταστείτε τώρα, δύο διαφορετικά αντικείμενα έχουν την ίδια απόχρωση και στην κάμερα φαίνονται διαφορετικά χρώματα. Γιατί το χρώμα αυτό, που όπως το βλέπετε εσείς τώρα, γιατί το βλέπω εγώ δίπλα στην κάμερα, είναι αυτό που φαίνεται στο online το Shiseido. Ξέχασα να σας πω ότι σε αυτά εδώ όλα θα σας έχω τιμή όπου χωράει, θα δούμε, στο καθένα γιατί δεν θυμάμαι. Θα σας έχω βάλει τις τιμές. Λοιπόν, αυτά τις κουβερτούλες δεν τις πήρα για τον καναπέ. Τη μία θα τη βάλω μάλλον εδώ, στην πολυθρόνα. Και την άλλη θα την βάλω στην καρέκλα που έχω μπροστά στον υπολογιστή, μπροστά στο λάπτοπ. Γιατί για τους καναπέδες έχω παραγγείλει από το Shein πιο ανοιχτόχρωμες, πολύ απαλό ροζ κουβερτούλες. Και αν πάλι δεν τις βάλω εδώ, μπορεί να τις χρησιμοποιήσω και στο στρώσιμο του κρεβατιού. Θα δούμε, αλλά το σκεπτικό μου ήταν να μπουν στην πολυθρόνα και στην καρέκλα εκεί. Λοιπόν, για να δούμε τι άλλο έχουμε εδώ. Μάλιστα. Εδώ, λογικά είναι άλλο ένα. Να το. Είναι αυτά τα δύο τα στεφάνια. Βγάζουνε πράγμα αυτά. Αυτά τα δύο τα στεφάνια, τα οποία, τα βλέπετε, τα πήρα για να τα βάλω, να τα κρεμάσω στις πόρτες εσωτερικά, όχι εξωτερικά, στις δύο πόρτες, τη μία την κεντρική και της κουζίνας. Οι πόρτες οι δικές μου εδώ πέρα είναι αλουμίνιο, άσπρο και θέλει κάτι άλλο χρώμα, εκτός από άσπρο, για να κάνει αντίθεση. Θα μου πεις αυτά έχουν άσπρα, ναι, αλλά έχει και το στεφανάκι το καφέ. Για εκεί, το βλέπετε εδώ στον τοίχο, πώς θα φαίνεται περίπου. Και το χέρι και δεν μπορώ. Πιστεύω ότι θα είναι ωραίες. Τουλάχιστον εκεί ξεκινάνε, αλλά αυτό δεν αποκλείεται στην πορεία να σκεφτώ κάτι άλλο. Λέμε γιατί τα σκέφτηκα να τα πάρω. Για να δούμε εδώ τι άλλο είναι. Μάλιστα, εδώ. Φέτος έχω πολλά αυγουλάκια από προηγούμενες χρονιές, μικρότερα, μεγαλύτερα, σε διάφορα χρώματα από Jumbo. Φέτος είπα να πάρω πολύ φυσικά. Γι' αυτό και πήρα αυτό το κουτάκι, το set. Έχει 2, 4, 5, 8 μεγάλα αυγουλάκια, να τα αυγουλάκια. Αυτά μπορεί να τα κρεμάσεις κιόλας. Εγώ βέβαια δεν τα πήρα για να τα κρεμάσω. Εγώ επειδή μοιάζουν πολύ φυσικά, τα πήρα για να τα βάλω σε διάφορες συνθέσεις, έτσι. Βλέπετε. Νομίζω ότι τα βλέπετε. Πιστεύω να τα βλέπετε. Να το βάλω εδώ. Και έχει και πιο σκούρο. Το υλικό που είναι, το σκηνάκι του είναι ψαροκλωστή από ό,τι βλέπω. Και αυτό εδώ φεύγει. Αυτό το ξεβιδώνει από ό,τι βλέπω. Για να δω, ναι, ξεβιδώνει. Δηλαδή αν ενοχλεί κάποιον μπορεί να το βγάλει. Εγώ θα το βγάλω, θα το καθίσω, θα το χρησιμοποιήσω κάπως έτσι για να μπορεί την επόμενη χρονιά να θέλω να το κρεμάσω. Έχει λοιπόν 8 τέτοια και 8, όχι δεν είναι 8, 2, 4, 7 πιο μικρά. Βλέπετε, πιο μικρά. Πιο φυσικό χρωματισμός. Έχει 3 από αυτά τα καροτάκια, φαίνονται καλύτερα, αυτά τα καροτάκια εδώ, και από ένα κουνελάκι. Ένα κουνελάκι καφέ και ένα άσπρο. Αυτά ναι, μπορεί κάπου να τα κρεμάσω, έτσι πως τα βλέπω τώρα. Πάνε, γιατί δεν βλέπω και τι βλέπετε εσείς. Μπορεί να τα κρεμάσω κάπου, εδώ. Εγώ θυμάμαι ότι είχα πάρει 2 σετ, για να δω, είναι μέσα το άλλο. Ναι, εδώ είναι. Ορίστε. 2 σετάκια τέτοια. Όλο και κάπου θα χρειαστούν. Θυμάμαι ότι σε έχω παραγγείλει στο Temu, βρήκα
πλαστικά κόκκινα και να τα βάλω σε καλαθάκι που θα βάλω τα κόκκινα, τα βρασμένα, τα κανονικά, το Μεγάλο Σάββατο, αλλά έχω πάρει αυτά τα λίγα, δεν ξέρω πόσο είναι, καμιά δεκαριά πρέπει να είναι νομίζω, θα τα δείτε όταν θα τα φέρω, για να τα βάλω μέχρι να βράσω εκείνα, δηλαδή να μην είναι 1,5 μήνα, ένα μήνα που θα έχω στολίσει εγώ και δεν είναι άδειο καλάθι. Λοιπόν, από εδώ και πέρα έχουν διακοσμητικά, έχω. Φαντάζομαι ότι είναι όλα κουτιά εδώ μέσα. Λοιπόν, μάλιστα. Το πρώτο είναι ένα βάζο, αυτό εδώ. Για καφέ και για ζάχαρη, για κουζίνα, αλλά επειδή το πουλάκι που έχει απάνω δεν είναι αποκλειστικά πασχαλινό, δηλαδή μπορεί να το έχει και μετά να το αφήσει για την άνοιξη, το καλοκαίρι και το χειμώνα ακόμα. Εγώ το σκεπτικό μου είναι όπως είναι αυτό τώρα, επειδή έχει αυτή την κοιλιά εδώ, να δέσω με μία κορδέλα. Τώρα θα είναι ροζ, γαλάζια, θα δούμε. Μπορεί να βάλετε, πέρα από αυτά, μπορεί να βάλετε ένα σκηνάκι να το δέσετε εδώ. Και ανάλογα με τη διακόσμηση που έχετε, να βάλετε μια διαφορετική κορδέλα. Αυτό, γιατί εγώ τώρα έχω πάρει κι άλλο ένα. Για να δω. Να το. Είναι δύο αυτά. Το βλέπετε. Αυτά εδώ, στο Sensei, τα έχει και με χρυσό καπάκι. Δηλαδή, αν δεν θέλετε άσπρο, υπάρχει το ίδιο ακριβώς και τούτο εδώ το κομμάτι, το άσπρο, είναι χρυσό. Επειδή εγώ έχω τα πολλά άσπρα που είδατε, έχω πάρει και από Γερμανία, που έχω πάρει και τα προηγούμενα από Sensei και έχει πολλά άσπρα κεραμικά, γι' αυτό επέλεξα και αυτό. Το σκεπτικό βέβαια ήταν, σας είπα, να το βάλω στην κουζίνα, αλλά τώρα και που τα βλέπω, δεν ξέρω αν θα τα βάλω στην κουζίνα, μπορεί να μην τα βάλω και στην κουζίνα, θα δούμε. Είναι πολύ ωραία, πιο ωραία από ό,τι, να πω την αλήθεια, τα είδα εκεί. Λοιπόν, για να δούμε τι άλλο έχει εδώ. Ναι. Να σας πω ότι όλα αυτά που έχει κεραμικά, όλα, όπως μου είχαν έρθει και την προηγούμενη φορά φυσικά, έχουν έρθει σε κουτιά μέσα και αυτά είναι μέσα σε αυτό το με τις φυσαλίδες, δεν ξέρω πώς λέγεται αυτό το πράγμα. Δεν είναι έτσι χύμα, είναι προστατευμένα. Τουλάχιστον εμένα τα φέτος και πέρυσι που έχω ψωνίσει ποτέ δεν μου έχουν έρθει σπασμένο κάτι. Λοιπόν, είναι αυτό το ροζ βάζο, εδώ, αυτό το ροζ βαζάκι, το οποίο το έχω συνδυάσει, για κοιτάξτε το, έχει ρίγες κάτω, ανάγλυφες, έτσι. Και το πήρα γιατί, σας είπα θα βάλω αρκετά ροζ, αλλά και γιατί βρήκα και ένα και ασορτί, να σας τα δείξω, κάπου θα είναι και αυτά, αφού τα έχω παραγγείλει κάπου θα είναι. Τώρα θα μου πεις πού είναι. Πού να είναι αυτό, να είναι εδώ. Να το. Αυτό είναι. Έχω βρει αυτά τα κεροπήγια. Βλέπετε εδώ. Και αφού είναι και σε άσπρο και είναι τα μοναδικά άσπρα, λογικά θα είναι και αυτό εδώ, ναι. Είναι τα μοναδικά δύο άσπρα κουτιά, τα άλλα είναι μπέζ. Ορίστε. Ήθελα κάπου να τα ταιριάξω αυτά και τα τρία μαζί. Εδώ, έτσι. Γιατί είναι πανομοιότυπα. Αν μπείτε μέσα στο κατάστημα το online θα τα δείτε αυτά όλα. Σας είπα τις τιμές θα σας έχω απάνω γιατί τώρα δεν μπορώ να τις θυμηθώ, αποκλείεται. Το βλέπετε. Πολύ ωραία. Αυτά να τα βάλω εδώ γιατί είναι γυάλινα αυτά και θα σπάσουν. Έχω και τα βουλάκια. Όσοι είχατε δει την περσινή διακόσμηση και αν θυμάστε φυσικά, γιατί είναι πολύ καιρός τώρα που να θυμάστε, εγώ στην περσινή διακόσμηση πάλι από Sensei είχα πάρει αυτό εδώ το αυγό, αυτό είναι ροζ, το είχα πάρει σε κίτρινο. Και τα είχε φέτος και σε ροζ, δεν ξέρω αν τα είχε και πέρυσι, δεν το θυμάμαι αυτό. Γιατί την παραγγελία μπήκα πολύ βιαστικά πέρυσι το Πάσχα και την έκανα. Είχε κάνει η κόρη μου μια παραγγελία και την συνδυάσαμε και τα παρήγγειλε αυτή. Μπορεί και να τα είχε και πέρυσι, δεν θυμάμαι. Εγώ τώρα τα είδα, φέτος τα είδα. Και πήρα και ένα ροζ, είχα και το κίτρινο.
Λογικά εδώ μέσα πρέπει να είναι και τα άλλα, δεν ξέρω τώρα. Για να δω τι έχει εδώ μέσα. Να το. Α, εδώ είναι κίτρινο. Επειδή λοιπόν πέρυσι είχα πάρει το κίτρινο, το μεγάλο, το αυγό, σαν αυτό, κίτρινο, δεν το έχω βγάλει τώρα για να σας το δείξω. Φέτος πήρα και το... Αυτό πρέπει να είναι ξύλο μέσα. Μεταλλικό, κεραμικό. Πού να καταλάβω, για να δω. Αυτό μέσα είναι κεραμικό. Να σας πω την αλήθεια, θυμόμουν έτσι πως το θυμόμουν εγώ ότι είναι πλαστικό, αλλά δεν είναι πλαστικό, είναι κεραμικό. Και έχει την υφή του βελούδου απ' έξω. Δηλαδή το πιάνει σαν βελούδινο. Έχω το κίτρινο πέρυσι, το μεγάλο, και πήρα και αυτό και λογικά θα έχει κι άλλο ένα. Γιατί είχα πάρει δύο. Για να δω. Αυτό είναι το ροζ. Ναι. Έχω λοιπόν το κίτρινο από πέρυσι και πήρα και τα δύο, το μεγάλο, και πήρα και τα δύο τα κίτρινα τα μικρά. Για να καταλάβετε το μέγεθος, αυτό έχω εγώ, αλλά σε κίτρινο. Τώρα βλέπετε τα δύο κίτρινα και το ροζ. Φανταστείτε λοιπόν εδώ είναι ένα μεγάλο κίτρινο και δύο μικρά κίτρινα. Εδώ. Αυτά. Και φέτος είπα να κάνω κι άλλον έναν συνδυασμό. Σε άλλο σημείο, στο ίδιο, δεν ξέρω πώς θα τα φτιάξω. Εδώ. Με τα ροζ. Λοιπόν, κρατάω αυτό για να δείτε την τιμή απάνω, πόσο έχει το μικρό, και το μεγάλο, για να δείτε πάλι την τιμή απάνω ψηλά που θα την έχω. Για να δούμε τι άλλο υπάρχει εδώ. Α, καλά, εντάξει, εμένα με τα σπιτάκια το τελευταίο καιρό με έχετε καταλάβει. Έχω ένα θέμα με τα σπιτάκια. Αυτά μοιάζουν πολύ με τα σπιτάκια που έχω ήδη, που είχα πάρει τις γιορτές. Να βγάλω αυτό για να το καταλάβετε πώς είναι. Αυτά έχουν την ιδιομορφία, τη διαφορετικότητα μάλλον, ώστε ότι απάνω εδώ έχουν λουλουδάκια. Έχουν λουλουδάκια ροζ και λιλά. Κυροπήγια είναι αυτά. Φυσικά δεν θα τα αφήσω εγώ, πάλι με LED λαμπάκια θα βάλω μέσα. Αυτό. Και δεν είμαι σίγουρη, νομίζω ότι είχα πάρει κι άλλο ένα πιο μικρό, για να δω. Ναι, να το. Α, αυτό έχει. Θα βγάλω και το χαρτί για να το δείτε καλύτερα. Αυτό το λουλουδάκι θα έχει μπροστά κίτρινο, άσπρο, λευκό και ροζ. Ορίστε. Αυτό έχει αυτή την τιμή και αυτό το πιο μικρό έχει αυτή την τιμή. Λοιπόν, έτσι κάπως θα μπουνε, κάπου θα μπουνε. Με φωτάκι μέσα LED. Και κυροπήγιο μπορείτε να βάλετε, αλλά εγώ τα αποφεύγω κυροπήγιο, ρεσό μπορείτε να βάλετε, αλλά εγώ τα αποφεύγω γιατί αυτά μέσα θα μαυρίσουν με το ρεσό. Όσο καλό και να είναι το ρεσό θα τα μαυρίσει. Κοντεύουμε νομίζω να τελειώσουμε και αυτό τι είναι τώρα. Α, αυτό είναι ένα κερί. Δεν είχα καταλάβει ότι είναι σαν ξύλο απάνω, τώρα το βλέπω. Νόμιζα ότι, το βλέπα έτσι, στη φωτογραφία έτσι φαινόταν. Δεν είχα καταλάβει ότι αυτό είναι έτσι σαν ξύλο. Δηλαδή είναι σαν τα ρεσό αυτά, σαν τα σουπλά αυτά που έχω. Δηλαδή άνετα θα μπορούν να πάνε κάπου με σουπλά τέτοια. Για να δω. Αχ, έχει πολύ ωραία μυρωδιά, καλέ. Α, sandalwood, σανδαλόξιδο. Το σανδαλόξιδο το χρησιμοποιούν πάρα πολύ και όταν πάνε να κάνετε μασάζ και σας το βάζουν. Εμένα μου το έχουν βάλει μια φορά. Πολύ ωραίο. Τώρα, πώς θα κάψει και τι θα είναι, δεν ξέρουμε. Θα δείξει, έχει 3 φυτίλια. Φίλτρα λέω, άκου. 3 φυτίλια και είναι καλό. Όσο περισσότερα φυτίλια έχει, τόσο πιο ωραία ομοιόμορφα καίει. Γιατί άμα είναι τόσο μεγάλο και έχει ένα, δεν το καίει καλά. Και αυτό που λένε ότι το κουνάς και όλα αυτά με το λάδι, δεν πετυχαίνει πάντα. Να ξέρετε, εγώ τουλάχιστον δεν μου έχει πετύχει πάντα. Κάποιες φορές έχω τρομάξει. Ευτυχώς έχω κάτι φυτιλάκια που τα είχα πάρει για να φτιάξω κεριά, που δεν τα έκανα ποτέ. Και όταν βλέπω ότι σώνεται ανομοιόμορφα,
το πατάω κάτω, βάζω ένα καινούργιο φυτίλι για να το κάψει, αλλιώς δεν γίνεται, παιδιά. Αλλά αυτό έχει 3 φυτιλάκια. Και έχει έτσι ένα μοβ καφέ, μια μοβ καφέ απόχρωση. Αυτό. Λοιπόν, τα τελευταία που έχει εδώ που βλέπω, τα έχουν βάλει από κάτω για να είναι μαλακά και τα άλλα και να μην σπάνε, είναι αυτές οι κουβερτούλες. Αυτές οι κουβερτούλες, να τις ανοίξουμε να τις δούμε, δεν τις πήρα, τις είχα δει στο κατάστημα στο φυσικό που είχα πάει, τις είχε εκεί πέρα. Να τις πάρω, να μην τις πάρω και καλύτερα που δεν τις πήρα και θα σας πω και γιατί. Γιατί έχει αυτό το καφέ το ωραίο χρωματάκι, το οποίο εγώ θέλω να το χρησιμοποιήσω του χρόνου στη χειμωνιάτικη διακόσμηση. Θα μου πεις, τα πήρες από φέτος για τη χειμωνιάτικη διακόσμηση. Αυτό δεν ξέρετε αν θα το βγάλει η Sensei, γιατί ιδίως τα Sensei δεν είναι, εάν τους τελειώσει κάτι, δεν το ξαναβγάζουν την επόμενη χρονιά. Δηλαδή πράγματα που είχα πέρυσι και τελειώσαν, δεν τα ξαναβγάλανε φέτος για να τα ξαναπάρω. Δηλαδή να σας πω τώρα, τα ξύλινα τα κουνελάκια, είχα πάρει κάτι ξύλινα κουνελάκια πέρυσι, έχουν μόνο το ένα. Το δεύτερο, που τους είχε τελειώσει κάποια στιγμή γιατί μπήκα μέσα και δεν το βρήκα, δεν το ξαναβγάλαν φέτος. Δεν μπορώ να ξέρω λοιπόν εγώ αυτή την κουβερτούλα ή αν θα τη βγάλουν φέτος. Και από ό,τι θυμάμαι ήταν και μεγάλη κουβέρτα αυτή. Α, όχι. Είναι... Μεγάλη είναι, απλά νόμιζα πως είναι και χοντρούλα. Έχω πάρει 2 για τους καναπέδες, αλλά για το χειμώνα. Αυτές λοιπόν τις βρήκα στο φυσικό κατάστημα. Θα το κοιτάξω τώρα, θα σας έχω βάλει την τιμή που το πήρα με την έκπτωση. Γιατί αυτά τα πράγματα, εάν μπείτε στο online κατάστημα, σε κάποια έχει έναν κωδικό και λέει, αυτή νομίζω είχε 14 και την έχω πάρει εγώ 10. Εγώ θα σας έχω την τιμή που την έχω αγοράσει εγώ. Να σας πω λοιπόν ότι στο online κατάστημα έχει την τιμή. Και λέει με τον κωδικό από κάτω, όχι κωδικό sponsor και τέτοια δικό μου, το έχει στο Sensei αυτό. Εγώ δεν σπονσονάρω τη Sensei. Έχει τον κωδικό και λέει με αυτό το προϊόν, το συγκεκριμένο, γιατί το συγκεκριμένο το είχε, με τον κωδικό, δεν θυμάμαι ποιο κωδικό έβαζες, θα το πάρετε από 14-10. Δεν τα έχει ξέρω εγώ επιλεκτικά 10-15 προϊόντα που τα έχει φτηνότερα με κωδικό. Όταν λοιπόν κάνετε εσείς την παραγγελία σας, δεν θα ψάξετε να βρείτε ένα το προϊόν, θα βρείτε ένα που έχει αυτό τον κωδικό, θα σας λέει, θα σας καθοδηγήσει το Sensei για να το κάνετε αυτό και εκεί που λέει κωδικός θα βάλετε τον κωδικό και αυτόματα αυτό θα αφαιρέσει την τιμή σε όλα τα προϊόντα που σας τα δίνει φθηνότερα με το συγκεκριμένο κωδικό, ο οποίος είναι ίδιος για όλα τα εκπτωτικά προϊόντα. Δηλαδή μπορεί να πάρετε 10 εσείς και τα 3 να είναι σε έκπτωση. Εάν χρησιμοποιήσετε τον κωδικό, δεν θα χρειάζεται κάθε φορά σε κάθε προϊόν να βάζετε κωδικό. Αυτό θα σας δώσει μόνο ένα κουτάκι άδειο, θα βάλετε μία φορά τον κωδικό απάνω και αυτόματα αυτό θα αφαιρέσει και από τα 3 προϊόντα την έκπτωση που έχει κάνει η Sensei σε τέτοια πράγματα. Εγώ τουλάχιστον θα σας βάλω εδώ την τιμή που τα έχω πάρει, γιατί αυτό σίγουρα θυμάμαι ότι το είχα πάρει με έκπτωση, με κωδικό από το Sensei. Και γενικά ό,τι τιμές θα σας βάλω την ώρα που σας έχω δείξει ήδη το προϊόν, την τιμή που σας έχω ήδη βάλει, είναι με την τιμή που το αγόρασα εγώ. Όχι με την τιμή που λέει απάνω το Sensei χωρίς την έκπτωση. Κάποια που μπορεί να έχουν έκπτωση. Όπως είδατε πήρα 2 κουβερτούλες από αυτές. Ναι, αυτά είναι. Δεν τα λες και λίγα. Περιμένω λοιπόν το περιμένουμε το Sen Haul και το Temu Haul να ολοκληρώσουμε τα πράγματα τα οποία περιμένω για να κάνουμε τη διακόσμηση, να κατεβάσω και τα πράγματα που έχω ήδη από τις προηγούμενες χρονιές και πιστεύω και γύρω στο τέλος του μήνα να κάνω τη διακόσμηση. Οπωσδήποτε πρέπει να την κάνω διακόσμηση μέχρι τέλος 5 Απριλίου. Έχω την επέμβαση για το άλλο το χέρι, έχει προγραμματιστεί, άρα ό,τι έχει να γίνει θα γίνει μέχρι τότε, θα την έχω τελειώσει. Ήδη σας έχω πει, έχω αδειάσει και θα προχωρήσω, αφού το χέρι μου αυτό είναι μια χαρά τώρα, να προχωρήσω στον καθαρισμό, να καθαρίσω το σπίτι για να τοποθετήσω σε καθαρό σπίτι πλέον όλα τα πράγματα. Έχω ένα μάτι που κλαίει σήμερα από το πρωί που ξύπνησα, δεν ξέρω τι το έχει πιάσει και όλο δακρύζει, για να σας προλάβω. Έχω πάει στον οφθαλμίατρο, μου έχει πει ότι έχει να κάνει με τη διαφορά της θερμοκρασίας.
Τώρα εγώ έξω δεν βγήκα σήμερα, δεν ξέρω πού την είδα τη διαφορά θερμοκρασία στο μάτι μου, τέλος πάντων, άστο να κλαίει, το έχει πιάσει. Αυτά για σήμερα, αυτά είναι με το Sensei Haul. Ελπίζω να σας βοήθησα σε κάποια πράγματα που να σας έδωσα ιδέες. Ίσως μπορεί να μην μπήκατε καν στο Sensei να δείτε τι υπάρχει, να σας άρεσε κάτι και να θέλετε να το πάρετε. Το Sensei έχει αντικαταβολή, εγώ με αντικαταβολή, ό,τι μπορώ να πληρώσω με αντικαταβολή, το πληρώνω με αντικαταβολή, προτιμώ από το να βάλω μια κάρτα. Οι μεγάλες εταιρείες, Shein και Temu δεν έχουν, δυστυχώς πρέπει να χρησιμοποιήσετε κάρτα. Εγώ χρησιμοποιώ πάντα μια prepaid, βάζω μόνο το ποσό που θέλω για να κάνω τη μεταφορά, σε περίπτωση που κάτι γίνει καλού κακού, να μην υπάρχουν χρήματα μέσα. Βέβαια, τις έχω εντάξει τις κάρτες στην PayPal, οπωσδήποτε πάντα να γίνεται με ασφάλεια, αλλά ποτέ δεν ξέρεις, έχω γεμίσει από το στεφάνι πράγματα. Πιστεύω και ελπίζω να σας άρεσε αυτό που είδατε σήμερα. Εάν σας άρεσε, κάντε ένα like στο κανάλι και μία εγγραφή και αν θέλετε πατήστε και το καμπανάκι που είναι δίπλα το μαύρο για να βλέπετε τα καινούργια βίντεο που ανεβάζω. Μέχρι το επόμενο βίντεο λοιπόν εύχομαι να είστε όλοι και όλες καλά. Γεια σας!